Τι αφήνεις πίσω σου, το σκέφτηκες ποτέ? Όταν ανταμώσεις τον πατέρα σου και τη μάνα σου. Όταν δεις τα παιδιά που σκότωσες και σε ρωτήσουν γιατί. Όταν συναντήσεις τις 16 κλωστές των ανθρώπων που κόπηκαν, τι θα τους πεις, ρε φίλε? Στο Θεό τι θα πεις? Δεν ξέρω αν θα συναντήσω τους γονείς μου εκεί που θα πάω. Δεν νομίζω να είμαστε στο ίδιο μέρος. Άμα δεν τους ανταμώσω, τους αφήνω την παιδική μου ανάμνηση. Να με θυμούνται παιδάκι. Έτσι θέλω. Στους φίλους μου, αν είχα ποτέ κάποιο πραγματικό, αφήνω την ευκαιρία να υποφέρουν. Να ακούνε τον αέρα να λησομανάει πάνω από τα κεφάλια τους και να τους λέει πως μου φέρθηκαν σκάρτα και μου γύρισαν την πλάτη. Στους εχθρούς μου αφήνω τη μουσική μου, Δημήτρη. Τη μουσική μου να χορεύουν και να τραγουδάνε. Νικητές πάνω από το πτώμα μου. Και να μου ρίχνουν ανάθεμα. Σ' όσους τάισα στα σκουλικιά, αφήνω την ικανοποίηση πως σε λίγο καιρό θα με φάνε και εμένα. Και σ' όσους άφησαν να ζήσουν, τους αφήνω ένα κόσμο άδικο. Και τους ζητάω συγγνώμη που δεν τους σκότωσα κι αυτούς. Και όσο για το Θεό, Μίτσο, που είναι καλός και δίκαιος, άμα τον συναντήσω, ένα πράγμα θα τον ρωτήσω. Πώς δέχθηκε να βάψω τα χέρια μου με αίμα?